Ορίσουμε στο στούτιο τον γιατρό, τον Περικλή Ζαβρίδη, ο οποίος είναι αισθησιολόγος. Καλώς όρισες, γιατρέ μου, σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Στη διάθεση σας για οτιδήποτε. Και να πούμε ότι ο γιατρός έχει δημιουργήσει στην Κύπρο την πρώτη κλινική διαχείρισης χρόνιου πόνου. Έτσι. Τι ακριβώς κάνει η κλινική αυτή, τι αναλαμβάνει? Αναλαμβάνουμε όλους τους ασθενείς οι οποίοι υποφέρουν από ένα χρόνιο πόνο. Χρόνιος πόνος ορίζεται ο πόνος που διαρκεί τουλάχιστον 3 μέχρι 6 μήνες. Αλλά πολλές φορές μπορεί η διάγνωση του χρόνιου πόνου να μπει και από τις πρώτες μέρες μετά από κάποια παθολογία. Συνήθως αναλαμβάνουμε αυτούς τους ασθενείς, δεν αναπληρώνουμε τις κύριες ειδικότητες, ορθοπαιδικούς, νευροχειρουργούς, ογκολόγους, απλά είμαστε υποστηρικτική ειδικότητα προς αυτές τις ειδικότητες. Γιατρέ μου, πώς αποφάσισες να κάνεις αυτό το βήμα, να δημιουργήσεις την κλινική αυτή στην Κύπρο? Η ειδικότητα μου είναι, η πρώτη μου ειδικότητα, είμαι αναισθησιολόγος. Ολοκλήρωσα τις σπουδές μου, εξειδικεύτηκα πάνω στην αναισθησιολογία, όπου πήρα τον τίτλο της ειδικότητας το 2012. Παράλληλα έκανα ένα μεταπτυχιακό πάνω στη διαχείριση χρόνιου πόνου στην Αγγλία και επέστρεψα στην Κύπρο προς τα τέλη του 2012. Ξεκίνησα να εξασκώ το επάγγελμα της αναισθησιολογίας, ήταν κάτι που μου άρεσε, ήταν κάτι που με εξήταρε και μέχρι σήμερα μου αρέσει πάρα πολύ η ειδικότητα της αναισθησιολογίας. Απλά στην πορεία είδα ότι στην Κύπρο το κομμάτι του χρόνιου πόνου ήταν πάρα πολύ παραμελημένο έως σχεδόν ανύπαρκτο. Αυτό μου γέννησε περισσότερο το ενδιαφέρον και σιγά σιγά με έναν γιατρείο παράλληλα με την αναισθησιολογία ξεκίνησα να βλέπω κάποιους ασθενείς και στην πορεία και με τη βοήθεια του Γενικού Συστήματος Υγείας φτάσαμε το 2020 που έγινε η πρώτη ολοκληρωμένη κλινική χρόνιου πόνου στη Λευκοσία. Η οποία, για να πούμε, για να καταλάβει έτσι και καλύτερα και ο κόσμος, είναι υποστηρικτική βεβαίως, δεν θα εξαλείψει τον οποιοδήποτε πόνο, απλά θα δώσει μια καλύτερη ποιότητα ζωής στον ασθενή. Κάπως έτσι, γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε τον όρο θεραπεία του χρόνιου πόνου, χρησιμοποιούμε τον όρο διαχείριση του χρόνιου πόνου. Πολλές φορές μπορεί να έχουμε και πλήρη εξάλειψη ανάλογα της παθολογίας και τι προκαλεί το χρόνιο πόνο. Πολλές φορές όμως μπορεί απλά να έχουμε μια διαχείριση και με τη διαχείριση ερχόμαστε στην καλύτερη ποιότητα ζωής για τον ασθενή και φυσικά για τους οικείους του, που είναι πολύ σημαντικό. Σαφώς. Ποιες ασθένειες, χρόνιες παθήσεις έτσι αντιμετωπίζετε στο ιατρείο σας? Υπάρχουν διάφορες κατηγοριοποιήσεις στο χρόνιο πόνο, ανάλογα με τη διάρκεια ουσιαστικά είναι ο οξύς και ο χρόνιος πόνος, μετά είναι ανάλογα με τα χαρακτηριστικά που είναι ο αλγεσιτικός ή nociceptive pain ή ο νευροπαθητικός ή neuropathic pain, που είναι ουσιαστικά πάθηση ή δυνητική πάθηση του νευρικού ιστού. Υπάρχουν άλλες κατηγοριοποιήσεις όπως είναι ο καρκινικός και μη καρκινικός χρόνιος πόνος. Υπάρχουν διάφορες κατηγοριοποιήσεις. Η κλινική μας βλέπει τα πάντα. Είμαι εγώ ως ο ηγέτης της κλινικής, όμως υπάρχουν και άλλοι συναδέλφοι, κυρία Χάρης Μοδίτη και άλλοι συναδέλφοι στην κλινική, οι οποίοι παρακολουθούν και αυτοί ασθενείς και ο καθένας έχει μια πιο μικρή εξειδίκευση, ας το πούμε. Δηλαδή, θα έλεγα ότι παραδείγματος χάρη κεφαλαλγίες ή μικρανίες μπορώ να δω κατά κύριο λόγο μόνον εγώ από την κλινική μας, γιατί είναι μια διαφορετική εξειδίκευση. Εννοείται ότι ποτέ δεν μπαίνουμε στα χωράφια του νευρολόγου. Μάλιστα. Άρα είναι σε συνεργασία με τους γιατρούς, στην προκειμένη, αφού μιλήσαμε για κεφαλαλγίες, με έναν νευρολόγο, ο οποίος κάνει τη διάγνωση. Διάγνωση μπορούμε να βάλουμε και εμείς στην κεφαλαλγία, αλλά σίγουρα υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να διαχειριστούμε εμείς. Άρα, πολλές φορές θα παραπευθεί σε κάποιον νευρολόγο, αν και εφόσον ασθενής έρθει πρώτα σε εμάς, ή υπάρχουν και γιατρία τα οποία γίνονται από κοινού μαζί με κάποιους νευρολόγους
για να δούμε πιο ολοκληρωμένα τον ασθενή μας. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε στους φίλους τηλεθεατές 77-77-1088 το τηλέφωνο, όπου μπορείτε να μας πάρετε τηλέφωνο, να μιλήσετε τώρα με τον γιατρό, να ρωτήσετε κάτι στον χρόνο που έχουμε, έτσι, τον τηλεοπτικό. Μπορείτε να αφήσετε την ερώτησή σας στην παραγωγή ή να βγείτε και στον αέρα να μας πείτε και την καλημέρα σας. 77-77-1088. Με ενημερώνει τώρα η παραγωγή, η κυρία Σούλα έχει κατά πλάκα σκλήρυνση και ρωτά αν μπορεί να βοηθηθεί σε κάποιους πόνους που έχει. Σίγουρα στην ασθενή με καταπλάκα σκλήρυνση ο ηγέτης της ομάδας είναι πάντοτε ο νευρολόγος. Φυσικά πολλές φορές, επειδή σε έναν ιατρικό ραντεβού ο χρόνος αναλώνεται στη θεραπεία, στο πώς θα διαχειριστούμε το κομμάτι της πολλαπλής σκλήρυνσης, τότε μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε από τη δικιά μας την άποψη για διαχείριση κάποιων από των πόνων αυτό που προκαλεί η ίδια η καταπλάκα σκλήρυνση, η πολλαπλή σκλήρυνση. Παραδείγματος χάρη, είναι αυξημένο το ποσοστό στην πολλαπλή σκλήρυνση της νευραλγίας τριδήμου. Ενώ στο φυσιολογικό πληθυσμό, αν θυμάμαι καλά, τα ποσοστά είναι 0,6% του πληθυσμού. Στην πολλαπλή σκλήρυνση νομίζω ανεβαίνει στο 2,2%. Μάλιστα. Έτσι, αυτούς τους ασθενείς, όταν είναι φάρμακαθεκτικό, εμείς ως ειδικοί αλγολόγοι, επεμβατικοί αλγολόγοι, μπορούμε να προχωρήσουμε πια με ελάχιστα επεμβατικές παρεμβάσεις και να δώσουμε κάποιες λύσεις στον πόνο αυτό. Είναι ένα κομμάτι της πολλαπλής σκλήρυνσης. Μάλιστα. Επίσης, ο κύριος Ανδρέας θέλει να ρωτήσει για το στομάχι και φαντάζομαι για όλα τα γαστρεντερικά προβλήματα. Αν είναι χρόνια, μπορούν να αντιμετωπιστούν. Υπάρχει και... Σίγουρα και πάλι εδώ ο ηγέτης μας είναι ο γαστρεντερολόγος. Σαφώς. Πρέπει να έχουν γίνει όλες οι απαιτούμενες εξετάσεις, οι γαστροσκοπήσεις, οι κολοσκοπήσεις, τα πάντα. Και από εκεί πέρα, αν ο πόνος επιμένει, σε συνεργασία πάλι με τον γαστρεντερολόγο, πολλές φορές ο πόνος είναι νευροπαθητικός, δηλαδή προέρχεται από την νεύρωση των κύλων σπλάχνων, άρα μπορούμε και εκεί να παρέμβουμε εάν και εφόσον υπάρχει ένδειξη. Λοιπόν, η κυρία Μαρία είναι στον αέρα, γιατρέ μου, θέλει να βγει να μας κάνει την ερώτησή της. Κυρία Μαρία μου, καλημέρα. Και αγαπώ σε πάρα πολύ, καλή εβδομάδα. Κυρία Μαρία μου, μα για μένα που ήταν τόσο αγαπώ. Ναι, αγαπώ σε πάρα πολύ. Παρακολουθώ κάθε μέρα. Κυρία Μαρία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και τον γιατρό ευχαριστούμε πολύ, μας δίνει συμβουλές. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, απλώς είναι ο γιος μου. Ναι. Και από το Ζάχαρη είναι πρόβλημα, έχει πολλά προβλήματα και πόνο. Τώρα το χέρι του δεν μπορεί, μου διάζει και πονά πολύ. Επίεσε σε νευρολόγο. Ήθελα το τηλέφωνο να μιλήσει μαζί του κάποια ώρα ο γιος μου, αν μπορείτε να μας το δώσετε. Λοιπόν, κυρία Μαρία μου, τώρα... Είπαν ότι είναι τσιλιμένο το νεύρο, είπαν του, και έχει πολύ πόνο και κλαίει απαρηγόρητα. Ναι. Θα κλείσετε τώρα τη γραμμή για να μιλήσει ο γιατρός, να πει αυτά που θέλει να σας πει και βεβαίως θα σας ενημερώσει η παραγωγή για το τηλέφωνο που μπορείτε να επικοινωνήσετε, έτσι. Ευχαριστούμε. Γιατρέ μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια. Λοιπόν, εδώ πιθανόν να υπάρχουν δύο προβλήματα. Είναι κάποιον νεύρο πατημένο, προέρχεται από μια άλλη παθολογία που πρέπει να την εξετάσουμε. Όσον αφορά τώρα το κομμάτι του διαβήτη και του χρόνιου πόνου, υπάρχει, όπως καταστρέφονται διάφορα όργανα από το διαβήτη, τα νεφρά μας, ελέγχουμε μια φορά τον χρόνο τα μάτια μας, τα αγγεία μας και όλα αυτά. Υπάρχει και κάτι που ονομάζεται διαβητική νευροπάθεια. Αυτό είναι καθαρά μια παθολογία που χειριζόμαστε στα γιατρία χρόνιου πόνου και υπάρχει εξειδικευμένη θεραπεία, διαχείριση, φαρμακευτική αντιμετώπιση για διαχείριση αυτής της παθολογίας. Είναι ένα πάρα πολύ άσχημο αίσθημα. Ο ασθενής ξεκινάει από τα πέλματα, νιώθει ότι πατάει πάνω σε κάρβουνα, πάνω σε χαλίκια και είναι πάρα πολύ άσχημο, και επειδή για τον άλλον που το περιγράφει δεν είναι κάτι που μπορεί να έρθει στη γνώση του, δεν τους πιστεύουμε αυτούς τους ασθενείς. Ένα από τις διαλέξεις που παρουσιάζουμε συνήθως στα συνέδρια μας είναι ο Γολγοθάς του
του ασθενή για να φτάσει σε ένα γιατρείο χρόνιου πόνου. Μάλιστα. Γιατρέ μου, μας άφησαν τις ερωτήσεις τους φίλοι τηλεθεατές. Όσες περισσότερες ερωτήσεις μπορούμε να απαντήσουμε. Η κυρία Μαρία έχει αρθριτικά και πονάει στα γόνατα πάρα πολύ. Μπορεί να βοηθηθεί? Μπορεί να βοηθηθεί. Αν και εφόσον έχει ολοκληρώσει τον κύκλο της από τον ορθοπαιδικό, από τις ενταρθρικές εχύσεις, από κάποιες άλλες θεραπείες που γίνονται στους ορθοπαιδικούς, αυτό είναι κάτι το οποίο χειρίζομαι εγώ με αυτόν τον τρόπο. Τι εννοώ, ότι και εγώ μπορώ να κάνω ενδοαρθρική έχηση φαρμάκο ή αλληλονογκοξέως ή κορτιζόνης ή οτιδήποτε. Απλά πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι καλύτερο και το κάνει πολύ καλύτερα η ορθοπαιδική ειδικότητα. Άρα το αφήνω να ολοκληρώσει και υπάρχουν και κάποιες θεραπείες τις οποίες θεωρούμε εμείς τους εαυτούς μας καλύτερους, που μπορούμε, αν και εφόσον δεν βοηθήσουν τα προηγούμενα, να έρθουν κοντά μας και είμαστε και ένα βήμα πριν από κάποιο χειρουργείο. Μάλιστα. Γιατρέ μου, ρωτάνε πάρα πολλοί φίλοι τηλεθεατές αν είστε στο ΓΕΣΥ. Είμαστε στο ΓΕΣΥ, ναι. Και εδώ να αναφέρω ότι η κύρια μας βάση είναι η Λευκοσία, το Cyprus Pain Clinic. Όμως ασθενείς βλέπουμε και στο Mediterranean Hospital στη Λεμεσό, που είναι εξειδικευμένη ομάδα μας, καθώς και στο Ιπποκράτιο Νοσοκομείο στην Πάφο. Μάλιστα. Και τώρα μόλις έχετε έρθει και από το Ευρωπαϊκό Συνέδριο Αναισθησιολόγων. Εκπροσωπούσα το Σαββατοκυριακό την αναισθησιολογική κοινότητα της Κύπρου στο European Board of Anesthesiology. Είναι το πολιτικό κομμάτι της αναισθησιολογίας στην Ευρώπη και είμαι εκπρόσωπος της Κύπρου εκεί, που πήραμε κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι που μας ενδιαφέρει άμεσα και πρέπει να το μάθουμε, γιατρέ μου? Εντάξει, αυτό που πάντοτε προσπαθούμε να περάσουμε σε αυτά τα σώματα είναι ότι στα συστήματα υγείας θα πρέπει πάντοτε να είναι στο κέντρο ασθενής και εννοείται πολύ κοντά στο κέντρο και οι υπόλοιποι παράγοντες, όπως είναι τα οικονομικά κτλ. Και αυτό είναι και μια παράκληση προς τον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας και προς το ΓΕΣΥ. Εγώ χαιρετίζω και είμαι φανατικός υποστηρικτής του ΓΕΣΥ, γιατί με βοήθησε να φέρω εις πέρα στην δημιουργία του γιατρείου πόνου στην Κύπρο. Ήταν κάτι που δεν καλυπτόταν από τις ασφαλιστικές εταιρείες στο βαθμό που έπρεπε να καλυφθεί, γιατί πάντα υπήρχαν τα μικρά γράμματα ότι από τη στιγμή που δεν είναι θεραπεία και είναι διαχείριση, δεν αποζημιώνεται. Ενώ προς τιμή του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας και του ΓΕΣΥ, πλέον τα γιατρεία πόνου στην Κύπρο είναι καλυπτώμενα. Βεβαίως και εμείς είμαστε υποστηρικτές του ΓΕΣΥ, απλοί πολίτες τουλάχιστον, περισσότεροι από ό,τι γνωρίζω και συζητώ. Έτσι, δίνεται η ευκαιρία να πας στο γιατρό ανά πάσα στιγμή, χωρίς να πρέπει να έχεις εκεί τόσα λεφτά εκείνη την ώρα για να δώσεις κτλ. Απλά το πρόβλημα σαφώς που αντιμετωπίζουμε οι περισσότεροι, νομίζω, είναι ότι άμα θες να πας σε έναν καλό γιατρό, θα σου πει, παίρνεις ένα ραντεβού ή θα σου πει μετά από 2-3 μήνες το ραντεβού. Ναι, 6-8. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι εγώ έχω κοντά στους 3 μήνες αναμονή. 3 μήνες. Είναι ένα θέμα αυτό. Είναι ένα θέμα. Υπάρχουν τρόποι για να σου λυποθεί αυτό το πρόβλημα κατά την προσωπική μου άποψη. Απλά χρειαζόμαστε επιμόρφωση και ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας και εμείς οι γιατροί που είμαστε οι πυλώνες, μαζί με τους επαγγελματίες, τους άλλους επαγγελματίες υγείας, αλλά χρειάζεται και ο ασθενής. Μάλιστα. Τον ασθενή τον αφήσαμε λίγο παραμερισμένο στο κομμάτι της επιμόρφωσης και γι' αυτό δημιουργούνται και τόσο μεγάλες λίστες αναμονής. Μάλιστα. Αυτό ακριβώς. Και μη σας πω ότι πολλές φορές υπάρχουν γιατροί στο ΓΕΣΥ που μας ξεπετάνε. Δηλαδή... Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μας δίνουν χρόνο και τόπο. Δικαίωμα στη δεύτερη άποψη έχει ο κάθε άνθρωπος. Ναι. Και εγώ ως γιατρός, αν με ρωτήσετε για την οικογένεια μου, θα πάρω και μια δεύτερη άποψη. Ναι. Η τρίτη, τέταρτη, πέμπτη και έκτη άποψη θα πρέπει να πληρώνεται. Είναι πολυτέλεια και θα πρέπει να πληρώνεται. Δεν μπορεί να καλύπτεται από το ΓΕΣΥ.
Μάλιστα. Γιατρέ μου, έτσι έχω μία-δύο ερωτήσεις πριν κλείσουμε. Η κυρία Παρθενόπη έκανε ένεση στο σπόνδυλο. Έχει πόνους όμως στα δάκτυλα και στα πέλματα. Πρέπει να το δούμε. Πρέπει να το δούμε τώρα τι να πει και ο γιατρός. Μπορεί να υπάρχει διαβήτης όπως να απαντήσετε. Και για η κυρία Αγγελική και η κυρία Γιώτα, κάτι με ρωτάνε. Για τα τρίδημα νεύρα. Ναι, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό, γιατρέ μου, πες μας εσύ. Είναι το τρίδημο νεύρο, είναι το πιο μεγάλο αισθητικό νεύρο του προσώπου. Ναι. Ονομάζεται τρίδημο γιατί έχει 3 κλάδους. Είναι μια ιδιοπαθής κατά 90% πάθηση, δηλαδή εμφανίζεται όπως ένα αυτοάνωσο νόσημα χωρίς να ξέρουμε την παθολογία πίσω από αυτόν. Συνήθως ο ακρογωνιαίος λίθος της θεραπείας είναι φαρμακευτική αντιμετώπιση, που μπορεί να γίνει και από νευρολόγους, μπορεί να γίνει και από τα γιατρία πόνου, αλλά αν και εφόσον είναι φάρμακο ανθεκτικό, δηλαδή παίρνουμε φάρμακα και δεν μπορεί να διαχειριστεί, τότε υπάρχουν οι ελάχιστες επεμβατικές που είναι η νευρόλυση του γασέριου γαγγλίου με τη βοήθεια των ραδιοσυχνοτήτων. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε για όσους μας ρωτάτε, η κλινική διαχείριση χρόνιου πόνου με επικεφαλή τον κύριο Ζαβρίδη βρίσκεται στη Λευκοσία. Έτσι, μπορείτε διαδικτυακά να βρείτε και το τηλέφωνο, πάρετε τις πληροφορίες κτλ. Μπορούν να σας δώσουν το τηλέφωνο επικοινωνίας. Τώρα για ραντεβού δεν ξέρω, υπάρχει μια λίστα αναμονής. Όπως μας ανέφερε ο γιατρός, προσπαθείτε. Το βεβαίως, μόνο που μπορώ να επιβεβαιώσω είναι ότι ο ογκολογικός ασθενής δεν περιμένει πέραν του 48 ώρο. Ναι. Όχι, έχω σαφείς οδηγίες. Μάλιστα. Δικές σας προσωπικές οδηγίες. Προσωπικές οδηγίες, ναι. Μάλιστα. Βοηθάει. Δηλαδή υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα έτσι δικά σας εκεί στην κλινική που βοηθούν σημαντικά στην ποιότητα ζωής ενός καρκινοπαθή. Σίγουρα. Είναι το μεγάλο μου παράπονο στην κοινωνία της Κύπρου ότι δυστυχώς οι ογκολογικοί ασθενείς και οι γιατροί τους δεν αγκαλιάζουν τα γιατρία πόνου. Είναι ένα μεγάλο παράπονο που μπορώ να το αναπτύξω σε οποιαδήποτε άλλη εκπομπή χρειαστεί. Μπορούμε να προσφέρουμε μια πολύ καλή ποιότητα ζωής και μια αξιοπρεπή ζωή. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό και ελπίζουμε... Αυτό ξεκινάει από τους ογκολόγους και όχι από τους ασθενείς. Σαφώς. Οι ασθενείς τι θέλουν. Θέλουν να έχουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Εννοείται και την ίαση που είναι όνειρο και όνειρο που μπορεί να γίνει και πραγματικότητα. Αλλά και την καλύτερη ποιότητα ζωής με όλα αυτά και με όλες αυτές τις θεραπείες που την χάνουν. Γιατρέ μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε πολλές ερωτήσεις βεβαίως, προσπαθήσαμε να απαντήσουμε έτσι σε κάποιες και θα τα ξαναπούμε στην εκπομπή. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.